κίνδυνος υπάρχει αν ο σκύλος ή το κουτάλι σας δεν πίνει αρκετό νερό? Ή ακόμα, τι θα συμβεί αν το ζώο σας χάσει υπερβολικά υγρά, όπως παραδείγματος χάρη αν κάνει πολλαπλούς εμετούς ή έχει έντονη διάρκεια? Το ζώο σας μπορεί να φυδατωθεί. Φυσιολογικά ο σκύλος σας κερδίζει και χάνει νερό καθ' όλη τη διάρκεια της ημέρας. Προσλαμβάνει νερό πίνοντας και τρώγοντας και χάνει νερό μέσα από το λαχάνιασμα, την αναπνοή, την δούρηση και την αφώτευση. Αφυδάτωση έχουμε όταν το ζώο σας χάνει περισσότερα υγρά από αυτά που προσλαμβάνει. Στην περίπτωση αυτή, η ροή του αίματος και ο όγκος των υγρών μειώνεται. Αυτό οδηγεί σε μείωση της παροχής οξυγόνου στα όργανα και τους ιστούς, αλλά και σε απώλεια ηλεκτρολιτών όπως νάτριο, χλώριο και κάλιο. Αν η αφυδάτωση μείνει χωρίς θεραπεία, μπορεί να προκαλέσει σοβαρή βλάβη σε εσωτερικά όργανα, όπως τους νεφρούς, και να οδηγήσει ακόμη και στο θάνατο. Θα αρχίσετε να βλέπετε στο ζώο σημάδια αφυδάτωσης όταν η ποσότητα των υγρών του σώματος μειωθεί πέραν του 5%. Τι ακριβώς όμως θα δείτε? Ο σκύλος σας μπορεί να είναι λιθαργικός και να μην ανταποκρίνεται στα καλέσματά σας. Τα μάτια, το στόμα και η μύτη του αρχίζουν να φαίνονται ξηρά. Το δέρμα του χάνει ελαφρώς την ελαστικότητά του. Αν ο σκύλος σας αφυδατωθεί περισσότερο, μπορεί να δείτε και τα εξής. Τα μάτια του θα φαίνονται βυθισμένα στις κόχες τους. Επίσης, το ζώο μπορεί να εμφανίσει σημάδια σοκ, όπως ταχυκαρδία, ο σφυγμός θα είναι ασθενής, τα ούλα και οι πλενογόνοι του θα φαίνονται έντονα κόκκινα, θα έχει αδυναμία, μπορεί να εμφανίσει ρίγος, σε πολύ προχωρημένες καταστάσεις μπορεί να χάσει τις αισθήσεις του και σε ακραίες περιπτώσεις το ζώο μπορεί να οδηγηθεί στο θάνατο. Είναι σημαντικό να τονιστεί ότι τα μικρά κουταβάκια, τα ηλικιωμένα ζώα και οι έγκυες σκυλίτσες ή αυτές που θυλάζουν, καθώς και οι σκύλοι μικρόσωμων φυλών έχουν μεγαλύτερο κίνδυνο να εμφανίσουν αφυδάτωση και γι' αυτό, αν έχετε ζώα αυτών των κατηγοριών, πρέπει να είστε ιδιαίτερα προσεκτικοί. Ο σκύλος σας μπορεί να αφυδατωθεί εξαιτίας διάφορων λόγων. Οι πιο συχνοί είναι οι εξής: θερμοπληξία συνδυασμένη με μη ικανοποιητική πρόσληψη υγρών. Έντονη άσκηση, ιδιαίτερα στους καλοκαιρινούς μήνες, όταν η θερμοκρασία είναι πολύ υψηλή. Επίμονη εμετή ή και έντονη διάρρεια. Ασθένεια που προκαλεί πολυουρία, οπότε το ζώο σας έχει μεγάλες απώλειες υγρών. Ασθένεια προκαλεί μειωμένη διάθεση για πρόσληψη νερού, όπως νεφρική ανεπάρκεια και υψηλός πυρετός. Το πιο απλό τεστ που μπορείτε να κάνετε είναι να ελέγξετε την ελαστικότητα του δέρματος. Με τον αντίχειρα και τον δίχτυ σας τσιμπήστε απαλά το δέρμα του σκύλου σας ανάμεσα στους ώμους του. Πιάνοντας αρκετό και σηκώστε το 1 με 2 εκατοστά. Στη συνέχεια αφήστε το ελεύθερο. Φυσιολογικά, η τυχή του δέρματος θα πρέπει να επιστρέψει αμέσως στη θέση της. Αν το ζώο σας είναι αφυδατωμένο, το δέρμα αργεί να επανέλθει στη θέση του. Σε ακραίες περιπτώσεις αφυδάτωσης, η τυχή του δέρματος μένει σχεδόν στο σημείο που την αφήσατε. Μια άλλη μέθοδος για να καταλάβετε αν ο σκύλος σας έχει αφυδάτωση είναι να ελέγξετε τα ούλα του. Σηκώστε το χείλος του σκύλου σας και κοιτάξτε το χρώμα των ούλων του. Στη συνέχεια, πατήστε τα ούλα με τον δίχτυ σας ώστε να σπρίσουν. Αφήστε το δάχτυλό σας και παρακολουθήστε πόσος χρόνος χρειάζεται για να αποκτήσουν ξανά το αρχικό χρώμα. Τα ούλα ενός υγιούς σκύλου επανέρχονται αμέσως. Αντίθετα, τα ούλα ενός αφυδατωμένου σκύλου μπορεί να χρειαστούν έως και 3 δευτερόλεπτα για να επανέλθουν στην αρχική τους μορφή. Αν υπάρχει υποψία ότι το ζώο σας έχει αφυδατωθεί, το ζώο πρέπει να εξεταστεί άμεσα για να προσδιοριστεί η σοβαρότητα της αφυδάτωσης και να εντοπιστεί η πιθανή αιτία. Ο λόγος μπορεί να είναι προφανής, όπως πολλαπλή εμετή και έντονη διάρρεια ή θερμοπληξία. Ωστόσο, σε άλλες περιπτώσεις μπορεί να χρειαστούν ορισμένες εξετάσεις, όπως αναλύσεις αίματος, ακτινογραφίες και περιοχογραφήματα, για να διαπιστωθεί ποια είναι η ακριβής αιτία που προκάλεσε την αφυδάτωση και ποια είναι η κατάλληλη θεραπευτική αγωγή για το ζώο σας. Εφόσον η αφυδάτωση είναι σοβαρή, το ζώο θα χρειαστεί οπωσδήποτε ενδοφλέβια χορήγηση ορών για την αποκατάσταση του όγκου του αίματός του. Επίσης, η
Πιθανώς θα χρειαστεί να γίνουν ενέργειες για την αποκατάσταση της οξειομαστικής ισορροπίας και των ηλεκτρολιτών, όπως νατρίου, χλωρίου, καλίου και άλλων. Αυτό θα εξαρτηθεί από τα αποτελέσματα των αιματολογικών αναλύσεων. Αν η αφυδάτωση έχει προκληθεί εξαιτίας κάποιας παθολογικής κατάστασης, παραδείγματος χάρη εξαιτίας νεφρικής ανεπάρκειας, θα πρέπει να γίνει ταυτόχρονα αντιμετώπιση του αιτίου που προκάλεσε την αφυδάτωση. Σε αντίθετη περίπτωση, η χορήγηση ορών και ηλεκτρολιτών θα προσφέρει μόνο μια προσωρινή βελτίωση στο ζώο σας και δεν θα λύσει το πρόβλημα. Είναι σημαντικό να προσφέρετε στο σκύλο σας σε καθημερινή βάση άφθονο, δροσερό και καθαρό νερό. Τοποθετήστε λοιπόν αρκετά μπολ με νερό γύρω από το σπίτι, έτσι ώστε το σκύλι σας να μπορεί να πιει όποτε θέλει. Επίσης, αν πηγαίνετε σε πάρκα σκύλων ή παίρνετε το ζώο σας για μακρινές πόρτες, καλό θα είναι να παίρνετε πάντα μαζί σας ένα μπολ και καθαρό νερό, ιδιαίτερα τους θερμούς μήνες του έτους. Ωστόσο, θυμηθείτε ότι ακόμα και μετά από έντονο παιχνίδι ή άσκηση, δεν πρέπει να αφήσετε το ζώο σας να πιει πάρα πολύ γρήγορα νερό, ιδιαίτερα αν είναι μεγαλόσωμο. Υπάρχει κίνδυνος επιστροφής στο μάγο, μια παθολογική κατάσταση πολύ επικίνδυνη για το κατοικίδιό σας. Προσφέρετε στο σκύλο σας νερό σε μικρές όμως ποσότητες, ρίχνοντας λίγο νερό στο μπολ του.